Καλημέρα. Σήμερα αποφάσισα να κάνω ένα βίντεο λίγο διαφορετικό από τα άλλα. Η μέρα είναι αρκετά άκρια, έχει μείον 20, μείον 21 βαθμούς Κελσίου. Και θα ήθελα να σας δείξω λίγο πώς είναι η ζωή στη Φιλανδία στους μείον 20. Ας κάνουμε μια βόλτα πάνω σε μια παγωμένη λίμνη και θα πούμε κάποια πράγματα για τη Φιλανδία, το κρύο, πώς το διαχειριζόμαστε και ίσως πώς ζεσταίνουμε και τα σπίτια μας και τα αυτοκίνητά μας. Πάμε μια βόλτα όλοι μαζί. Στεκόμαστε πάνω στον πάγο, σε μια λίμνη η οποία είναι αρκετά μικρή για Φιλανδία και θα πάμε μια βόλτα πάνω στον πάγο, θα περπατήσουμε. Και ας δούμε πρώτα απ' όλα μερικά πράγματα για τον πάγο. Όπως είπαμε, αρκετά κρύο πρωινό. Καλύτερα να μην σας δείχνω την φάτσα μου, αλλά να βλέπουμε λίγο τη φύση. Φαίνεται εδώ κάποιο λαγουδάκι έχει περπατήσει πάνω στον πάγο. Λοιπόν, όπως βλέπετε η λίμνη έχει αρκετό χιόνι επάνω. Έχει παγώσει, περπατάμε κανονικά. Ένα από τα πρώτα πράγματα που πρέπει να αναφέρουμε είναι ότι καλύτερα να μην βγαίνουμε μόνοι μας στον πάγο. Αν γίνει κάτι, να μπορέσει κάποιος που είναι μαζί μας να πάρει τηλέφωνο για βοήθεια ή να μπορέσει να μας τραβήξει από τον πάγο. Σε πάρα πολλές περιπτώσεις, όταν περπατάμε πάνω στον πάγο, έχουμε μαζί μας, το φοράμε πάνω από το λαιμό. Είναι δύο καρφιά, ας πούμε, τα οποία άμα πέσουμε πάνω μέσα στη λίμνη, μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε ώστε να τα καρφώσουμε πάνω στον πάγο και να μπορέσουμε να τραβηχτούμε έξω από αυτόν. Γιατί άμα δεν τα καταφέρουμε, το πιο πιθανό είναι ότι θα πεθάνουμε από υποθερμία σε μισή ώρα. Λοιπόν, το άλλο που ήθελα να πω είναι ότι φυσικά όταν λέμε πάγος δεν είναι όπως το έχουμε μάθει στην Ελλάδα, ότι είναι ένα σαν skating ring που μπορούμε να πάμε να κάνουμε skating. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Άμα θέλουμε να το κάνουμε αυτό, υπάρχουν μέρη σε όλη τη Φιλανδία όπου έρχονται μηχανήματα πάνω στις λίμνες και βγάζουν ουσιαστικά αυτό το χιόνι και ρίχνουν και λίγο νερό από πάνω για να το κάνουν τον πάγο λίγο πιο γλιστερό για να μπορέσουμε να κάνουμε skating. Λοιπόν, όπως είπαμε, είναι μείον 20 σήμερα και συνήθως για να έχουμε τέτοιο καιρό συνήθως δεν υπάρχουν σύννεφα. Έχει ξαστεριά, δεν είναι καθαρός ο ουρανός, είναι πεντακάθαρος και γι' αυτό το λόγο κάνει τόσο πολύ κρύο. Λοιπόν, μετά ένα άλλο πράγμα που πρέπει να αναφέρουμε είναι ότι μπορούμε να οδηγήσουμε αυτοκίνητο πάνω στον πάγο. Συνήθως αυτός ο πάγος τώρα σήμερα είναι 31 Δεκεμβρίου του 2023. Συνήθως οι λίμνες είναι πιο ασφαλείς μετά τον Γενάρη, αλλά η φετινή χρονιά είναι λίγο περίεργη στο χειμώνα, γιατί έχει ξεκινήσει να χιονίζει από πάρα πολύ νωρίς, από αρχές Νοέμβρη, και έχει κάνει πάρα πολλά κρύα, που σημαίνει ότι οι λίμνες παγώσανε πάρα πολύ γρήγορα. Η συγκεκριμένη λίμνη που περπατάμε συνήθως είναι μια λίμνη η οποία έχει πάρα πολύ δυνατά ρεύματα. Εκεί που σας δείχνω δεν φαίνεται πάρα πολύ καλά, αλλά συνήθως υπάρχει έτσι μια γραμμή η οποία δεν έχει παγώσει, είναι νερό, είναι τρεχούμενο νερό, και το τρεχούμενο νερό στη Φιλανδία δεν πρόκειται να παγώσει, και παντού στον κόσμο δηλαδή δεν πρόκειται να παγώσει, επειδή υπάρχει κίνηση. Και γι' αυτό οι λίμνες οι οποίες είναι πιο μικρές και δεν έχουν ρεύματα παγώνουν πάρα πολύ γρήγορα, και έτσι ο κόσμος μπορεί να βγει, να πάει βόλτα, να κάνει skating όπως είπαμε, και να πάει και για ψάρεμα. Και όπως γνωρίζετε και από το κανάλι μου, ψάρεμα είναι ένα από τα χόμπι μου και σκοπεύω να βάλω και κάποια βίντεο
ψαρευτικά, ακόμα και με πάγο. Και μάλιστα πάρα πολύ σύντομα. Η ώρα είναι περίπου 1 το μεσημέρι θα έλεγα. Και τον ήλιο το βλέπετε εκεί στα δεξιά της εικόνας. Λοιπόν, εκεί που βλέπετε τώρα είναι νοτιοδυτικά, που σημαίνει ότι ο ήλιος έχει αρχίσει ήδη να κατεβαίνει για να δύσει. Θα σουρουπώσει κατά τις 3 και γύρω στις 4 ήδη θα είναι νύχτα. Εδώ βλέπουμε και το δάσος. Βλέπετε ότι έχει ήδη χιονίσει αρκετά τις τελευταίες μέρες. Και ένα πάρα πολύ βασικό, όταν κάνει τέτοιο κρύο, τα δέντρα ασπρίζουν. Οπότε αυτή η εικόνα που βλέπετε τώρα είναι λίγο μαγική και μαγευτική, γιατί δεν την έχουμε κι εμείς πάρα πολύ συχνά. Πρέπει είτε να έχει χιονίσει αρκετά, είτε να κάνει τόσο κρύο. Και για να πω την αλήθεια, τόσο κρύο δεν κάνει πάρα πολύ συχνά. Αυτό που περιμένουμε τις επόμενες μέρες είναι να φτάσει και -30. Οπότε το επόμενο θέμα που πρέπει να συζητήσουμε είναι ασφαλές να βγαίνουμε σε αυτές τις θερμοκρασίες. Και η απάντηση είναι ναι, αλλά με μέτρο. Δηλαδή, πρώτα απ' όλα πρέπει να φοράμε πάρα πολύ καλά ρούχα, πάρα πολύ ζεστά ρούχα. Πρέπει να φοράμε μάλινες κάλτσες και σε αρκετές περιπτώσεις ίσως και 2 ζευγάρια. Πρέπει να φοράμε πάρα πολύ ζεστά μποτάκια, τα οποία να είναι και αδιάβροχα, γιατί σε πολλές περιπτώσεις μπορεί το χιόνι να περάσει έτσι μέσα από κορδόνια και τέτοια πράγματα και να αρχίσει να λιώνει και μετά τα πόδια μας να γίνονται πολύ υγρά έτσι και να παγώνουν φυσικά από τη στιγμή που έχουν αρχίσει να γίνονται βρεγμένα. Το άλλο είναι ότι, όπως είπα, πρέπει να προσέχουμε το που πηγαίνουμε. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή εγώ δεν φοράω τα καρφιά που προανέφερα, και ένας από τους λόγους που δεν τα φοράω είναι ότι αυτή τη λίμνη τη γνωρίζω πάρα πολύ καλά. Η λίμνη εδώ που περπατάμε τώρα έχει βάθος 1 μέτρο και 60 εκατοστά με 1 μέτρο και 80 εκατοστά. Το οποίο σημαίνει ότι αν μη γέννητο πέσω, ανοίξει, σπάσει ο πάγος και πέσω στην τρύπα, εγώ είμαι και αρκετά ψηλός, είμαι 1,93, οπότε αυτό που θα συμβεί είναι μεν θα κρυώσω και θα παγώσω όσο είμαι εκεί μέσα, αλλά θα πατάω, το οποίο μου δίνει και έτσι λίγο έξτρα άνεση στο να μπορέσω να βγω από τον πάγο. Όσο προχωράμε τώρα στη λίμνη, θα πάμε σε ένα σημείο το οποίο το γνωρίζω καλά γιατί το ψαρεύω συνέχεια, και αυτή η λίμνη έχει κάπου εκεί στη γωνία, όπως βλέπετε τα ψηλά τα δέντρα αριστερά, κάπου εκεί στο κέντρο της, φτάνει στα 6 μέτρα βάθος, και είναι ωραίο μέρος εκεί για ψάρεμα, είτε στον πάγο είτε ακόμα και με τη βάρκα το καλοκαίρι. Εδώ βλέπουμε τον ήλιο, ο οποίος παρότι έχει -20, μας ζεσταίνει αρκετά αυτή τη στιγμή. Επίσης, μιλώντας για ασφάλεια, δεν είναι μόνο, ας πούμε, η ενεργητική ασφάλεια, αν να μιλήσω έτσι με αυτοκινητιστικούς όρους, αλλά είναι και η παθητική. Δηλαδή,
Όταν βγαίνουμε, και αυτό το γνωρίζετε αρκετοί που πηγαίνετε ίσως στην Αράχοβα για σκι, είτε στο εξωτερικό σε τέτοια μέρη, είναι ότι ενδείκνυται να φοράμε αντιλιακό. Και ο λόγος είναι ότι αντανακλάται ο ήλιος και οι ακτίνες του πάνω στο χιόνι και φυσικά μας χτυπάνε πάνω στο πρόσωπο. Οπότε είναι καλό να φοράμε μια αντιλιακή κρέμα όταν βγαίνουμε σε τέτοιες καταστάσεις, γιατί πολύ απλά δεν θέλουμε να καούμε. Κάτι που θέλω να δείξω τώρα, όση ώρα περπατάμε εδώ, βλέπουμε ότι υπάρχει αρκετό χιόνι πάνω στο βάγο, αλλά υπάρχουν και σημεία που φαίνεται καθαρά ο πάγος. Δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται, αλλά εδώ είναι πάγος και θα έλεγα ότι ίσως γλιστράει και λίγο παραπάνω. Οπότε όταν βλέπουμε τέτοια σημεία, καλό είναι να τα αποφεύγουμε. Επίσης, όπως προανέφερα, έχουμε κάποια ζωάκια που περπατάνε. Συνήθως είναι λαγουδάκια, σε άλλες περιπτώσεις μπορεί να είναι αλεπούδες. Ας μιλήσουμε και λίγο για τα σπίτια. Καταρχάς τα σπίτια είναι πάρα πολύ καλά μονωμένα, το οποίο σημαίνει ότι κρατάνε αρκετή ζέστη μέσα. Το πώς τα ζεσταίνουμε δεν έχει διαφορά πάρα πολύ από Ελλάδα. Εγώ προσωπικά χρησιμοποιώ πάρα πολύ το air condition για να ζεστάνει. Χρησιμοποιούμε όμως παράθυρα τα οποία είναι είτε τριπλά τζάμια είτε τετραπλά. Στην Ελλάδα χρησιμοποιούμε συνήθως τα διπλά και εδώ είναι λίγο παραπάνω, τα οποία κρατάνε αρκετή ζέστη μέσα στο σπίτι. Επίσης χρησιμοποιούμε το τζάκι και μετά υπάρχουν οι λύσεις όπως είναι η γεωθερμική ενέργεια και επίσης και ηλεκτρικά καλοριφέρ. Βέβαια αυτά είναι λίγο ασύμφορα να τα χρησιμοποιείς. Οπότε τα σπίτια διατηρούνται αρκετά ζεστά και θα έλεγα ότι δεν αισθάνεσαι καθόλου κρύο μέσα, ακόμα και αν έχει μείον 20, μείον 30 έξω. Λοιπόν, πάμε να δούμε και κάτι περίεργο που δεν το έχετε ξαναδεί για τα αυτοκίνητα και να κλείσουμε το βίντεο. Και εδώ βλέπουμε πώς ζεσταίνουμε τα αυτοκίνητα το χειμώνα. Έχουμε ένα καλώδιο, το οποίο το βάζουμε στην πρίζα και έχουμε μια ειδική πρίζα μέσα στο αυτοκίνητο, η οποία ουσιαστικά αυτό που κάνει είναι θερμαίνει το ψυγείο. Έχει μια αντίσταση στο ψυγείο του αυτοκινήτου και θερμαίνει το ψυγείο ώστε το αυτοκίνητο να μπορέσει να ξεκινήσει λίγο πιο εύκολα. Το άλλο μετά που γίνεται είναι ότι υπάρχει ένα αερόθερμο μέσα στο αυτοκίνητο, το οποίο ζεσταίνει ουσιαστικά την καμπίνα του αυτοκινήτου. Και έτσι μπορούμε και ζεσταίνουμε τα αυτοκίνητά μας το χειμώνα. Αυτά από εμένα από την παγωμένη Φιλανδία. Σας ευχαριστώ πολύ που είδατε το βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά.